ο χαρταετός. Ήμουνα σίγουρη θα τα κατάφερνα μια μέρα. Θα φτιάχνα ένα χαρταετό που όμοιο του δεν είχε δει η Αλάνα. Μεγάλο, με πλουμιστή ουρά και χίλια χρώματα στο κορμί του. Το σχοινί θα ήταν οριές μακρύ, ο λόφος πανύψηλος, ο αέρας δυνατός. Θα με θαύμαζαν οι μικροί, θα απορούσαν οι μεγάλοι. Μπορεί να μην ήταν τόσο μεγάλος, να μην είχε τόσα χρώματα, η ουρά του μέτρια, το ίδιο και το σχοινί. Μπορεί και ο λόφος να μην ήταν τόσο ψηλός και ο αέρας να ήταν αεράκι. Οι μεγάλοι γύρω μου μπορεί να μην απορούσαν και οι μικροί δεν με ενδιέφεραν πολύ. Εντάξει, είναι πολύ μικρός, σχεδόν ασήμαντος. Του λείπουν τα χρώματα, κόπηκε η ουρά του. Ο λόφος είναι ένας μικρός όχτος να μπορούν να ανέβουν τα παιδιά, να μην κουραστούν και οι μεγάλοι. Ουρά δεν έβαλα, έμοιαζε ασήμαντη εκείνη που έφτιαξα. Τα χρώματα δεν έδαιναν. Το σχοινί μπορεί και να μου έκοβε τα χέρια. Ο άνεμος μπορεί να μην φυσούσε. Κι ύστερα ήταν τόσο ανόητο παιχνίδι. Επιτέλους κατάλαβα γιατί δεν πέταξα ποτέ μου χαρτά.